Καλημέρα, καλημέρα. Λοιπόν, ξεκινήσαμε τον πρώτο. Ξεκινάμε από Μύρτο, Ιεράπετρας και πηγαίνουμε προς Μάταλα. Πολύ ωραία μέρα. Δεν έχει και πάρα πολύ ζέστη ακόμα. Ω παιδιά, εντάξει. Και η θάλασσα είναι λάδι. Λοιπόν, πήραμε την πρώτη στροφούλα για Μάταλα. Κατεβαίνουμε σιγά σιγά, έχουμε 70 χιλιόμετρα ακόμα μέχρι τα Μάταλα. Και πρέπει να φάμε κάτι γιατί μας έχει κόψει πείνα εδώ πέρα. Έχουμε ακόμα 51 χιλιόμετρα μέχρι τα Μάταλα. Εκεί είναι ο Ψιλορίτης. Κάτω κάτω. Είμαστε στους Άγιους 10 κοντά τώρα, πάμε για την Πάκη. Έχει μια ταμπέλα που λέει Ναός Αιγυπτίων Θεών. Δηλαδή τι φάση. Εδώ από πάνω είναι το ανάκτορο, αν δεν κάνω λάθος, και ο Logical Site of Festos. Ναι, εμείς όμως θέλουμε να πάμε Μάταλα από εδώ. Εν τω μεταξύ έχει κάτι χοτέλ εδώ περίεργα. Κάτι ερώτικα, κάτι ρομάντικα, κάτι έτσι. Γίνεται εδώ, του χίπι γίνεται. Πάμε έτσι να δούμε το αξιοθέατο. Θα έχουν ζωγραφίσει και εδώ κάτω. Τι είναι αυτό τώρα. Τουριστικό είναι πολύ. Εντάξει, κάτι διαφορετικό. Έχει και αυτό εδώ που είναι βαμμένο κάτω. Ειδικά για αυτές τις οικογένειες τώρα, τα ζευγάρια και αυτά που είχαν ερωτευτεί εδώ στα νιάτα τους. Πολλοί έρχονται, ξέρεις, και με τα παιδιά τους και λένε να, εδώ γνώρισα τη μάνα σου, εδώ γνώρισα τον πατέρα. Εδώ κάναμε τρέλες στα νιάτα μας και τέτοια. Εντάξει, πολύ ωραία είναι, πάρα πολύ όμορφα είναι. Πολύ εξωτικό. Έχει και εκεί πάνω, δεν φαίνονται από εδώ, έχει τρύπες μέσα στο λόφο. Και αυτοί οι χίπηδες δηλαδή τα χρησιμοποίησαν ως κατοικίες, έτσι. Πολλοί φύγαν από τα σπίτια τους τότε στα νιάτα τους και κατέβηκαν εδώ στην Κρήτη στα Μάταλα, όχι μόνο Έλληνες, από πολλές χώρες, και Γερμανοί και Ιταλοί και άλλοι και χιλιαδιό. Αφού είδαμε λοιπόν και τα Μάταλα, ξεκινάμε σιγά σιγά να πηγαίνουμε και προς Πρέβελη, στην παραλία. Τώρα σίγουρα πρέπει να σταματήσουμε να φάμε κάτι και θα συνεχίσουμε ακράδαντα την πορεία.
Γεφυράκι λέει εδώ, τι έχει, για να δούμε. Οκ. Μπορεί που είναι το νερό. Εδώ είμαστε για Γαλήνη. Ψιλορίτης εκεί σειρά από πάνω. Πάρα πολύ ωραία είναι. Ήρθαμε από τα Μάταλα. Ήρθαμε για Γαλήνη, πάμε από εκεί τώρα. Πάμε για Πρεβελή. Πάμε για Πρεβελή. Κάτι είναι, κάτι φαράγγι, ξέρω εγώ. Επιβλητικό πολύ. Επιβλητικό και έχει και χωριό από κάτω το μεταξύ. Σε αυτούς που αρέσουν τα αστροφιλίκια εδώ θα είναι οι καλύτεροι τους. Οι καλύτεροι τους. Ω, καλά. Πάμε, θα έχει και off-road μέσα για δρόμο. Άμα δεν πετύχουμε τίποτα γίδια εδώ πέρα. Αυτός τώρα είναι ο δρόμος που προβλέπεται, έτσι, για να πας Πρέβελη. Από ό,τι λέει το GPS. Εκτός αν έχω κάνει εγώ μαλακία. Stop λέει. Δεν μας δουλεύει. Μας έβαλε να ανέβουμε όλο αυτό για να βγούμε πάλι στο δρόμο. Πω πω, τι είναι αυτά ρε. Αμπέλια. What the fuck ρε. Wow. Wow. Δεν το περίμενα αυτό. Wow. Όπα ρε. I think I know how I feel. I only play it for you. You should be picking. Δεν ξέρω τώρα πώς λέγεται εδώ που είμαστε, αλλά είναι τούμπανο το μέρος εδώ. Τούμπανο, τούμπανο. Μαλάκες, τι τόπος είναι αυτός. Μιλάμε για ομορφιά, όχι αστεία. Δεν σου βγαίνει να οδηγήσει γρήγορα ρε. Από ό,τι κατάλαβα είναι διπλής. 4 χιλιόμετρα λέει. Ποια επαρχιακή οδός μου λέει. Στην καρδιά της Κρήτης. Δηλαδή είμαστε στα βουνά ανάμεσα σε Ρέθυμνο και την Πάκη και τέτοια. Σε βόρεια και σε νότια Κρήτη δηλαδή, στα βουνά ανάμεσα. Εντάξει, εμπειρία ρε, εμπειρία. Εντάξει, η θέα περιττό να πω είναι τρομερή έτσι. Λίγο προσοχή θέλει εδώ στις στροφές. Γιατί δεν έχεις και το χώρο δηλαδή να κάνεις ελιγμούς. Τρως τα τακάκια σου εδώ δηλαδή. Ή τα ντακάκια σου επειδή είσαι στην Κρήτη. Δείτε εδώ προβάτο. Εντάξει, το τοπίο έχει αρχίσει και αλλάζει εδώ. Γίνεται πιο χλωρό γιατί φτάνουμε προς τη θάλασσα, παύλα, λίμνη, τι είναι αυτό. Παιδιά, έχει κάτι γεφυράκια, κάτι ωραία. Τι λέει ρε. Εντάξει, πανέμορφο. Πάμε εμείς, πάμε από εδώ.
Τόση ώρα δεν τράβαγα τίποτα γιατί απλά έπρεπε να συγκεντρωθώ. Έχουνε στάξει οι δρόντες στα μάτια μου. Ω να σου γαμίσω. Αλλά παιδιά νομίζω φτάσαμε. Η μεγαλύτερη μαλακία είναι ότι δεν φοράω μαγιό. Αυτή είναι η μεγαλύτερη μαλακία. Κάτσε ρε φίλε τώρα και κατεβαίνεις κάτω από εδώ. Όντως τώρα. Λοιπόν, κατεβαίνουμε λίγο προς Πρέβελλη. Να δούμε και τι λέει εδώ το έργο. Άλλη είναι με το μαγείο και εγώ έχω έρθει με το... αυτό. Τέλειο. Πολύ εντυπωσιακό. Δεν κατέβηκα μέχρι κάτω γιατί ούτε έχω μαγιό, ούτε με παίρνει ο χρόνος. Η διαδρομή είναι αρκετά κουραστική. Με παρέα θα είναι τελείως διαφορετικά. Εγώ έχω έρθει solo. Αλλά δεν μετανιώνω λεπτό παιδιά, δεν μετανιώνω λεπτό. Πολύ ικανοποιητική διαδρομή μέχρι στιγμής. Έχει εδώ και το ποτάμι Παύλα Λίμνη από την Πρέβελλη δίπλα. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Ω, δρόσισε. Όχι, όχι την κάμερα. Να σου κάνω. Μας δρόσισε πολύ ρε παιδιά, είπαμε. Πάμε τώρα, αριστερά πάμε. Φραγκοκάστελο 25 χιλιόμετρα, τα οποία 25 θα είναι σαν 50. Πάμε. Ευτυχώς λίγο δρόσισε παιδιά. Έχει πολύ ζέστη σήμερα. Στο πιο χωριό είμαστε τώρα. Ωραίο είναι. Ορεινό. Φίλε, έχεις σπηλιές εδώ κάτω πάνω. Τι φάση. Τι μυστήριο πράγμα είναι αυτό. Έχεις σπηλιές παντού ρε. 28 χιλιόμετράκια ακόμα για το Φραγκοκάστελο. 26. Ψέματα λέει πινακίδα. Δεν ξέρω, ή εσύ λες ψέματα. Άλλη φάση πανέμορφο. Ω μαλάκες, πανέμορφο ρε. Εμείς τώρα ήμασταν, τι να σου πω, η Πρέβελλη ήτανε, πού ήταν η Πρέβελλη ρε, εκεί
πέρα πρέπει να ήταν η Πρέβελη. Ή από εκεί πίσω. Μπορεί να... Από εκεί πίσω ήταν. Από εκεί πίσω ήταν η Πρέβελη και από εκεί ήταν τα Μάταλα και εμείς έχουμε έρθει από εκεί κάτω. Λιβικό πέλαγος, Μυρτιανός Πλακιάς εδώ και από εκεί από πίσω είναι η Πρέβελη που πήγαμε. Τρομερή θέα. Και το χωριό αυτό λεγόταν Μυρτιός, Μυρτιάς που ψάχναμε πριν. Κάπως έτσι. Πρόσωλε ταχώς για Φραγκοκάστελο. Υπότες της στρογγυλής τραπέζης ή της τετράγωνης, ό,τι έχετε παιδιά. Εμείς πάμε Σφακιά. Ήτανε ωραίο Σφακιά. Ερημικό το τοπίο εδώ τελείως. Μιλάμε, έχει ηρεμήσει η ψυχή μου ρε. Είναι εδώ χωμένο μέσα στο πράσινο, μέσα στο κάτω από το βουνό. Καλά φαντάζομαι εδώ τώρα χειμώνα θα γίνεται, όποιος έχει εξοχικό εδώ το χειμώνα. Και σπηλιά βλέπω εκεί πάνω. Έχει και σπηλιά εκεί πάνω το βουνό. Νάτι. Βλέπετε. Ακραίο. Σφακιά ευθεία. Πάμε για Σφακιά κύριοι. Φαίνονται τα λευκά όρη. Γιατί εντάξει, εγώ μέχρι Σφακιά θα πάω. Αλλά άμα συνεχίσεις κι άλλο μπαίνεις στο νομό Χανίων. Και στο νομό Χανίων βλέπεις σχεδόν από παντού τα λευκά όρη. Πολύ εντυπωσιακά από μακριά μπορώ να πω. Πάρα πολύ εντυπωσιακά. Έχω περάσει από αμέτρητα χωριά σήμερα. Δηλαδή πρέπει να έχω μπει μέσα από πάνω από 30 χωριά ρε. Τώρα έχει αλλάξει το τοπίο. Έχει γίνει πιο σφακιανό, ας πούμε. Γιατί κοντεύουμε στα Σφακιά, έτσι. Σε 4 λεπτά είμαστε στο Φραγκοκάστελο και θα συνεχίσουμε την πορεία μας για Σφακιά. Φτάσαμε. Θα ράξουμε λίγο εδώ, να πιούμε κάτι. Στην ερημιά έχεις ένα κάστρο ρε φίλε. Δεν έχει τίποτα. Και έχεις ένα κάστρο. Τελείω. Μια στάση εκεί στο όμορφο Φραγκοκάστελο. Και πάμε για τον τελικό προορισμό Σφακιά. Και εντωμεταξύ τρώγοντας έρχεται η όρεξη. Παιδιά, το πρωί ξεκίνησα. Δεν λέω ότι δεν είχα όρεξη. Ήμουνα σε φάση πάμε και ό,τι γίνει. Έχουν χτίσει μέσα στο βράχο. Κοίτα. Μοναστήρι, τι είναι αυτό τώρα, ναι. Τα καταφέραμε, φτάσαμε στα Σφακιά. Είναι χάρμα οφθαλμών. Και
Θα βρούμε ένα ταβερνάκι να φάμε. Απολαύστε τη θέα. Φάγαμε και σπαγιανή πίτα ντόπια. Φάγαμε και τσιγαριαστό. Τέλεια όλα. Τέλεια όλα ρε. Πολύ ωραίο μέρος. Και τώρα πάμε σε αυτή τη φουρκέτα. Δεν ξέρω αν φαίνεται από τη τέτοια. Να την ανέβουμε. Πάρτε λίγο θέα κάτω ρε. Απίστευτα. Απίστευτα. Για πάμε μωρή φουρκέτα. Εδώ είσαι μόνο εσύ και τα γεράκια. Και οι αετοί και οι γήπες. Α, και τα κατσίκια, συγγνώμη. Ακρηγρή. Ακραία η ποικιλία του τοπίου, έτσι. Πολύ ακραία. Πάμε τώρα, θα έχει δροσούλα εδώ μέσα. Εντάξει. Τόσο πολύ βλάστηση μέσα στο κατά καλό καιρό. Βρε καλέ στα παλικάρια. Παιδιά, έχω μείνει... Πραγματικά έχω μείνει άφωνος. Τα έχω χτίσει. Ναι, εντάξει, τώρα με μία ώρα διάλειμμα όλο αυτό σήμερα, παιδιά. 600 χιλιόμετρα. Πρέπει λίγο να κάτσω να ξεκουραστώ και να συνεχίσω, γιατί έχω άλλα 110 χιλιόμετρα Βαρβάτα.
Λίγες στιγμές ξεκούραση για τον ταλέπο εδώ πέρα τον ταξιδιώτη. Και τα λέμε σε λιγάκι. Λογικά εδώ μέσα πρέπει να είναι το παλάτι. Πολύ ωραία και εδώ, παιδιά, πολύ πράσινο. Γενικά το Ηράκλειο είναι υποτιμημένο πολύ. Γιατί όταν σκέφτεσαι Κρήτη, συνήθως σκέφτεσαι αυτά τα ξερά βουνά, ξέρεις, τα καραφλά, τα άνυδρα. Και ρε φίλε, καμία σχέση. Δηλαδή εγώ σήμερα είδα πάρα πολύ πράσινο. Αλλά έχω τρελαθεί. Τι είναι αυτό ρε? Αγία Ειρήνη. Μοναστήρι είναι. Τι φάση, τρελό. Περνάμε τη Μάρθα. Από εδώ πάει αεροπέδιο Λασιθίου. Κάτι που θα γίνει και αυτό σύντομα. Γεια σου φίλε. Καλά ρε μαλάκα, δεν σου πάμε και τίποτα.